Guys, Hello. Πού το κινητό? είμαστε εδώ με τον Μιχάλη. Πού το κινητό μου? Δεν πειράζει, έλα εγώ. Είμαστε εδώ με τον Κωστάκη που είσαι 1 λεπτό να βρω το κινητό μου. Ωραία. Σήμερα θα πούμε τρομακτικές ιστορίες. 1 λεπτό να βρω. Λοιπόν, είμαστε εδώ στο σπίτι του Μιχάλη. Εμένα οι γονείς μου έχουν πάει στον Πειραιά να αφήσουν το αμάξι, γιατί εγώ αύριο πετάω για Ρόδο. Και είμαστε εδώ στο σπίτι του Μιχάλη και θα πούμε τρομακτικές ιστορίες. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να πούμε τρομακτικές ιστορίες και να τρομάξετε και εσείς μαζί μας. Ωραία. Έχω βρει 3 τώρα. Δεν τις έχω διαβάσει. Ο απρόσκλητος συγκάτοικος. Ο Γιάννης μετακόμισε σε ένα παλιό διαθήκη σπίτι στην Αθήνα. Τις πρώτες μέρες παρατήρησε ότι έλειπαν μικροαντικείμενα και άκουγε αμυδρούς θορύβους. Θεώρησε πως ήταν απλά μια ιδέα του. Μέχρι που μια νύχτα ξύπνησε από τον ήχο της πόρτας. Σηκώθηκε και κοίταξε προσεκτικά μέσα από τη χαραμάδα. Και κοίταξε προσεκτικά μέσα από τη χαραμάδα της κλειδαριάς του. Στην απέναντι πλευρά, στην κουζίνα, στεκόταν η φιγούρα ενός ανθρώπου που δεν είχε ξαναδεί να τρώει ήρεμα από τα τρόφιμά του. Ο άγνωστος ζούσε εδώ και εβδομάδες κρυμμένος στην ψευδοροφή και στα σκοτεινά σημεία του σπιτιού. Αυτή ήταν η πρώτη ιστορία. Τώρα θα κάνουμε μια παύση μέχρι να δω και μια ακόμα καλύτερη. Στρέψαμε. Η δεύτερη τώρα. Υπήρχε μια φωτογραφία στο τηλέφωνο μου την ώρα που κοιμάμαι. Το πρόβλημα όμως είναι ότι ζω μόνος μου. Στρέψαμε. Πήγα να δω αν κοιμάται η κόρη μου. Δεν κοιμόταν. Είναι Ελλάδα, αυτό δεν είναι ιστορία εκεί. Με κοίταξε. Ιστορία γέννηρο. Και μου ψήφισε χαμηλόφωνα. Παπά, υπάρχει ένας παππούλας κάτω από το κρεβάτι. Για να την καθησυχάσω, της είπα ότι θα κοιτάξω και αν υπάρχει θα τον διώξω. Έσκυψα, κοίταξα κάτω από το κρεβάτι και είδα την κόρη μου, λέει, ήταν μαχμένη. Παπά, υπάρχει κάποιος ξαπλωμένος πάνω στο κρεβάτι μου. Επιστρέψαμε πάλι. Για πεντικό σύμφωνα. Η γυναίκα μου με ξύπνησε χθες το βράδυ για να μου πει ότι κάποιος είχε μπει στο σπίτι μας. Η γυναίκα μου δολοφονήθηκε.